Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς από τη μικρή φωτογραφία θα εξαφανίσουμε το άσπρο φόντο έτσι ώστε να ενσωματωθεί καλύτερα στο γαλάζιο background. Με λίγα λόγια, θέλουμε ο μικρός υδραυλικός να πλημμυρίσει μέσα στην κουζίνα του. Για να γίνει αυτό, τον επιλέγουμε, πηγαίνουμε Tools και Eyedropper και όπως δείχνω επιλέγουμε αυτό το κουτάκι. Στη συνέχεια επιλέγουμε το χρώμα στο οποίο θέλουμε να μετατραπεί το φόντο μας. Εδώ διαλέγω διάφανο γιατί θέλω να πλημμυρίσει. Και πατάω Replace. Και όπως βλέπουμε το άσπρο φόντο έχει εξαφανιστεί. Για να φύγουν και τα τελευταία υπολείμματα από το παλιό φόντο, αυξάνω το Tolerance μέχρι ένα τυχαίο ποσοστό και δοκιμάζω πατώντας Replace να δω αν έχει εξαφανιστεί. Νομίζω έχει φτάσει σε ικανοποιητικό επίπεδο, οπότε κλείνω το παράθυρο και ο υδραυλικός έχει πλημμυρίσει.